αγώνας ήταν διοργανωμένος από τον Πέσα Αστέρα και τον Κρόνο Νίκαιας. Είναι μια πολύ απαιτητική διαδρομή γιατί έχει δύσκολες ανηφόρες. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους χορηγούς μου, εκτός από το σύλλογο, τον Πέσα Αστέρα και τον Κρόνο Νίκαιας, την KCP, την Cannondale, τη Mavic και τη Fast Ferries. Ευχαριστώ πολύ. Ο αγώνας μέχρι τότε ήταν αρκετά πιο ήρεμος από ό,τι συνήθως. Είχα πει πέρσι ότι θέλω να τερματίσω ένα σκαλί πιο ψηλά, οπότε στη δεύτερη θέση το κατάφερα. Αρκετά ικανοποιημένος και για από τις 2 μέρες και στο χρονόμετρο. Ελπίζω του χρόνου να είμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Μιχάλη, πήρες την πρώτη θέση στην ανάβαση του ημιτού. Πώς σου φάνηκε ο αγώνας? Πολύ ωραίος, ήταν πολύ δυνατός ο ρυθμός. Από την αρχή πήγε πολύ δυνατά. Τα τελευταία 5 χιλιόμετρα ξεκολλήσαμε 3 αθλητές και ανέβασα και άλλο το ρυθμό και κατάφερα να μείνω μόνος μου και να πάρω την νίκη και να επαναλάβω την περσινή μου επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ όλους τους χορηγούς μου για το 2015. Ήταν μια πολύ καλή χρονιά για μένα. Είχα πολλές επιτυχίες.